Εγώ φτιάχνω σχέδια που κάνουν τους ανθρώπους πλούσιους. Εδώ μέσα τα έχω γραμμένα όλα. Στο καθένα έχω δώσει και από ένα όνομα. Αυτό θα πει σχέδιο. Αγοράζεις ένα σχέδιο και γίνεσαι πλούσιος. Σχέδιον Σοκράτης, διαπλούσιους μέχρι 100.000. Σχέδιον Πλάτων μέχρι 200.000. Σχέδιον Περικλής μέχρι πολλά εκατομμύρια. Και εσύ ρε κοροϊδάρα πώς και έμεινες πατήρης? We got to install microwave ovens, custom kitchen delivery.